Κατά, δεν μου αρέσει. Έλα μωρή, ακόμα και εγώ θα το βάζα. Ναι, αλλά εσύ είσαι γκέι. Περίμενα να τους φέρω και τις γόβες μου. Κάτσε. Λοιπόν, τι λες? Λοιπόν, φέρτα, θα σου κάνω τη χάρη μαλάκα. Θα βγω με τον Νίκο, φέρνει τη σοκολιτά πάλι. Μήπως έχεις βαζελίνη? Όχι, εγώ δεν βάζω. Δεν μπαίνει. Πώς είμαι? Ωχ, τι είναι αυτό καλέ? Ποιο, ποιο? Αυτό, ανάμεσα στα πόδια σου. Κατάλαβα. Ώστε είσαι pansexual, πουτάνα. Πρόβλημα? Καλά, δεν πειράζει. Ο καθένας με τις ιδιαιτερότητες του άλλωστε. Λοιπόν, πάμε στα αγόρια. Μη μου πεις ότι θα γαμίσω τον Παύλο το Σικτακόλι πάλι. Άντε, λοιπόν πάμε, έλα, έχω αρχίσει και ρεθίζομαι. Πάμε. Ωραία, ωραία. Πάμε για μπούτσες.